Ήρθαμε λοιπόν πίσω στο στούντιο, στο καινούριο μας σετ, από ό,τι βλέπετε, καινούρια σεζόν. Τα ντουβάρια είναι ίδια. Τα ψιλοαλλάξαμε. Δεν χτίσαμε κιόλας. Εντάξει, έφυγαν κάτι ντουλάπες από εδώ. Καλά, ακόμα το φτιάχνουμε. Εντάξει, είμαστε σε υποκατασκευή. Ναι. Εντάξει, καθαρίσαμε, είχαν πιάσει εδώ αράχνες τα πράγματα. Κυριολεκτικά, ποντίκια, αράχνες. Έχουμε και νέο video wall. Άμα δουλέψει, δεν ξέρουμε, μπορεί να βλέπετε απλά ένα πράσινο χαρτόνι πίσω μας. Λες. Απλά έξι μια μούτζα θα σκάει τώρα, ξέρεις. Ναι, τέλος πάντων. Θα δούμε, λοιπόν. Okay. Καλή μας καλή σεζόν, καλώς ήρθατε ξανά πίσω. Εμείς δεν πήγαμε διακοπές, εσείς πού πήγατε διακοπές? Πήγατε διακοπές, πού πήγατε? Οπότε βλέπετε το τραπέζι ίδιο μένει, δεν αλλάζει, ξέρετε. Ήθελα να το δείξω στο τέλος. Λοιπόν, τα νέα μας τώρα για τη νέα σεζόν. Συνεχίζουμε ακάθεκτη, όσο αντέχουμε, μπορούμε, προλαβαίνουμε και μας βλέπετε. Λογικά, κάπως έτσι. Τώρα τι θα δείτε από εμάς φέτος, έτσι να κάνουμε ένα μικρό exposed, ας πούμε. Preview exposed. Τέλος πάντων, το θέμα του motovlog λογικά δεν θα ασχοληθούμε εμείς πάρα πολύ. Ως motovlog εννοώ την κάμερα, κράνος, ξέρεις και τα λοιπά, ας πούμε, κάπως έτσι. Το προσπαθήσαμε λίγο πέρσι, δεν μας βγήκε φοβερά. Πιο πολύ από θέμα, πώς να το πω, από θέμα γούστου, δεν μας... Ναι, δεν έβγαινε η αισθητική που θέλαμε. Αυτό. Οπότε φέτος σίγουρα θα δείτε επιτέλους τα tech θέματα και τα τεχνικά θέματα που θέλετε. Ναι. Σίγουρα και θα δείτε, παιδιά, πάρα πολλά μηχανάκια. Θα τα τεστάρουμε, θα το δοκιμάσουμε. Όσο μας επιτρέψει ο καιρός, γιατί θα χειμωνιάσει σιγά σιγά, οπότε θα είναι πιο δύσκολο. Έτσι. Θα πούμε 5 λόγια και για αυτά, σαν να είμαστε μια μεγάλη ωραία παρέα και να λέμε ωραία πράγματα. Ναι. Αυτό. Θα δούμε τώρα, βέβαια, η εκπομπή γενικότερα όπως ξεκίνησε, ναι. Μας πάτε, αν θέλει. Δηλαδή, εμείς λέμε κάτι, λέτε κάτι άλλο εσείς, τελικά βγαίνει κάτι άλλο. Δηλαδή... Ναι, μπορεί είναι αλληλεπίδραση με το κοινό. Ναι, αυτό επειδή υπάρχει μεγάλη αλληλεπίδραση με εσάς, έχει ένα flow, δηλαδή πάει μόνο του το θέμα. Δεν είναι ότι βάζουμε μια πορεία και θα ακολουθήσουμε εκεί πέρα. Άλλο στην αλληλεπίδραση, τι ερεθίσματα θα πάρουμε από τον κόσμο. Ας πούμε, αυτό με τα μηχανάκια, άρχισε ο κόσμος και μας έστελνε, ας πούμε, δοκιμάστε το δικό μου. Και να μας στείλουν κι άλλα. Ναι, γιατί δεν μας έχουν στείλει πάρα πολλά, αλλά θέλουμε κι άλλα, δεν ξέρω. Και μου αρέσει πάρα πολύ που γνωρίζουμε εσάς από κοντά. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ σαν φάση. Είναι μια ωραία αλληλεπίδραση, είναι αυτό που θέλαμε ουσιαστικά. Μια μεγάλη παρέα να τα λέμε, να λέμε 5 λόγια για τα μηχανάκια, ούτε σαν ειδικοί, ούτε σαν μηχανικοί, ούτε σαν δημοσιογράφοι. Σαν μια ωραία μεγάλη παρέα, χωρίς να λέμε βλακίες, προσγειωμένα πράγματα και να συζητάμε. Λοιπόν, σήμερα είδαμε ένα μηχανάκι. Ένα μηχανάκι το οποίο, να πω την ιστορία, το ότι παίζει βασικά με μένα και το αυτό. Πες το. Ήμουνα με ζήτα 7,5 παιδιά, το 7. Και πάω εγώ χωρίς αύριο, λέω τώρα εντάξει είμαι ο Θεός. Και ακούω κάτι περίεργο. Γουργούρισμα. Και γυρνάω. Και ήταν κοιλιά μου. Όχι, δεν ήταν και κοντακίλος. Και με περνάει χαλαρά Σούζα 1 Απρίλια του Όνο. Το ίδιο βράδυ το Βαλεγγελία το ζήτα. Και έτσι πούλησε ο Γιάννης το ζήτα. Απλά. Μετά πήρε τις Ξάρ βέβαια.
Γιατί έπρεπε. Λοιπόν, ναι. Έλα. Τέλος πάντων, παλέψαμε, το βρήκαμε. Βρήκαμε το Απρίλιο του Όνο 1000. Άλλη φάση το 1000. Εντάξει, χιλιάρα. Είναι άλλη φάση. Η χιλιάρα είναι σαν την καλή. Ναι, Χιλιάρα. Λοιπόν, το συγκεκριμένο δεν είναι 139 άλογα που είναι το μαμά. Δεν έχει 11 κιλά ροπή. Είναι πρώτο στάδιο φτιαγμένο. Σουζάρισα διάολος. Εσύ δεν μπορούσε να το πας κανονικά έτσι. Είχες θέμα. Όχι, Σηκωνόταν με τη μία. Με τη μία σηκωνόταν. Δηλαδή του δίνα λιγάκι. Συνηθισμένος από. Ναι, ξέρεις, απλά τρίτη. Σούζα, ναι. Εντάξει. Σούζα παντού είναι. Σούζα παντού. Και το συγκεκριμένο δεν είχε καθόλου λάστιχο πίσω, έτσι. Πατάγαμε φρένο και προλαβαίναμε, κάναμε ένα σταυρό. Και μετά δύο χέρια. Λοιπόν, το φέραμε εδώ. Αυτό είναι πρώτο στάδιο. Το μηχανάκι αυτό είναι του Κώστα. Είναι ενός φίλου μου. Ο οποίος γουστάρει, βλέπει την εκπομπή. Γεια σου Κώστα. Ο οποίος είχε GSXR και το έδωσε και πήρε αυτό. Ο οποίος ήταν κανίβαλος εντελώς. Είχε GSXR, έδωσε GSXR, τώρα έχει πάρει αυτό. Θα το δώσει και αυτό, πάρει κάτι πιο μεγάλο. Μου λέει κάτι περίεργο. Εντάξει, δεν ξέρω, τώρα γυναίκα του δεν ξέρω τι θα πει. Θα δείξει. Λοιπόν, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ βέβαια γι' αυτό. Το μηχανάκι αυτό είναι πρώτο στάδιο όπως σας είπα. Έχει φίλτρο, έχει πρόγραμμα, έχει εξατμίσεις. Ακράβουτες. Ναι. Πολύ δυνατό. Πόσα κιλά ροπή αυτό, 11 κιλά. Κοντά 11 κιλά ροπή έχει μαμά. Ναι. Αυτό ήταν κάτι παραπάνω. Και το ίδιο να έχει πολλά είναι. Τέλος πάντων. Γιατί είναι χιλιάρι με βε κινητήρα, δικύλινδρο. Δηλαδή όλο είναι ροπή. Στις 60 μοίρες, κάφρικος. Δηλαδή ακραίος. Παντού ροπή. Τέλος πάντων, εντάξει, θα τα πάρουμε λίγο με τη σειρά. Ναι. Καταρχάς, έχει φρενάρες αυτό το μηχανάκι. Έτσι. Δηλαδή από θέμα αίσθηση, σε μένα μου έδειξε ότι και χωρίς λάστιχο ακόμα ότι μπορώ να φρενάρω. Ναι. Αναρτήσεις όλο το σύστημα το πλαίσιο είναι. Τι να πεις. Να πούμε ότι είναι ένα μηχανάκι που μπορείς να πας με αρκετά λίγα λεφτά σχετικά. Δεν είναι κάτι ακριβό. Κοίτα, εντάξει, είναι μεταχειρισμένο με του 7 και παίζει τώρα 4 χιλιάρικα. Εντάξει, χιλιάρι όμως είναι. Είναι ινδιάνικο χιλιάρι, καλωστημένο. Ακραίο πολύ. Όμορφο, Ιταλίδα εντελώς. Καλά. Δεν του έχει βγάλει προβλήματα από ό,τι μας έχει πει ο Κώστας. Όχι, και μου είπε ότι ένας φίλος του έχει και αυτό το ίδιο, έχει 120.000 χιλιόμετρα, κάτι τέτοιο. Ναι, όχι, και δεν έχει βγάλει κάτι το μηχανάκι. Ναι, τώρα εντάξει, αυτά τώρα μπορεί να βρεθεί ο καθένας να πει: εγώ έχω ένα γνωστό που έκανε αυτό. Λογικό. Εντάξει, και σε παπί το βρίσκεις αυτό. Ναι, οκ. Πάντως εμείς από τον ίδιο τον άνθρωπο και έναν φίλο του δεν έχουμε ακούσει κάτι. Δεν ξέρουμε. Όχι. Και δεν έχουμε άλλοι. Δηλαδή δεν έχουμε άλλους γνωστούς που να το έχουν. Το ξέρουμε από πρώτο χέρι, ας πούμε. Τέλος πάντων, γενικότερα εντάξει, είναι ένα μηχανάκι, έχει κάποια σχετική κατανάλωση, ας πούμε, από ό,τι μας έλεγε και ο Κώστας. Φάγαμε βενζίνα τώρα στα γυρίσματα, δηλαδή. Εντάξει, η αλήθεια είναι. Του δώσαμε λίγο να καταλάβει, βέβαια. Όταν έχεις ένα πολύ δυνατό μηχανάκι και είναι όλη δύναμη στα χαμηλά και δεν σε αφήνει. Αλλά δηλαδή είναι και ψιλοπαντού σε αυτό. Βασικά ναι. Είναι σαν να έχεις πάρει ένα χιλιάρι και το σκοτογραναζώσεις. Εντελώς. Είναι ακραίο, δηλαδή για να πας χαλάρα δεν μπορείς. Είναι. Τέλος πάντων, σαν αισθητική γενικότερα εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, σαν πλαίσιο, σαν αναρτήσεις, σαν φρένα, δεν ξέρω, ήταν ένα μηχανάκι το οποίο ήταν σε όλα... Δεν βρήκα κάτι, δεν είναι κανίβαλος, δηλαδή δεν θα το πάρεις για να πας ταξίδι. Είναι διάνικο μηχανάκι. Είναι για να το πάρεις και να πεις θα βγω μια μέρα και θα γίνει χαμός. Και όποιος ζήσει. Σαν τον Κώστα, 3 βόλτες ένα λάστιχο, ξέρω. Γίνεται αλλιώς. Όχι. Τέλος πάντων, γενικότερα πώς φάνηκε εσένα, σαν από θέμα σχετικής άνεσης. Γιατί εντάξει, τώρα άνεση σε τέτοιο μηχανάκι είναι λίγο δύσκολο. Κοίτα, είναι σαν να πάρεις το RSV, δηλαδή ακόμη και η θέση του είναι τα μαρσπία πολύ ψηλά, πολύ πίσω. Είναι λες θα μπεις με γόνατο με τη μία. Δεινοπάθησα εγώ για να το δεις αυτό το πράγμα. Εντάξει. Εγώ με το που μπήκα πάνω έπαθα σοκ γιατί κούμποσα με τη μία. Δηλαδή... Εγώ ήταν σαν να μέσα στο στρογγυλοφάνο και να βάζω τα πόδια μου στα πίσω πατάκια. Αυτό ήταν. Όπως μπαίνεις και είναι πίσω τα μαρσπιέ, κουμπώνουν και τα γόνατα στον τεπόζιτο. Κάθεσαι και λίγο έτσι και είναι λες και οδηγάς street κανονικά, ρε, super sport. Βασικά super sport. Ναι. Απλά δεν είμαι κλειπών. Αυτό. Ουσιαστικά. Αν και ανοιχτό το τιμόνι, δεν έχει κλειπών τιμόνι το συγκεκριμένο. Ναι, είναι πολύ καλό. Σαν... Ναι, δεν έχει άνεση. Είναι με το που ανέβεις πάνω σου λέει τώρα θα με πιείς. Ζέστα νέτο, ανέβα, ταυτότητα στο στόμα. Δεν ξέρω, ίσως να μην πρέπει να λέγονται αυτά πολύ στο YouTube, αλλά ρε φίλε έτσι είναι. Δηλαδή, στην πίστα όποιος το πάρει αυτό. Τώρα το κάνει στον δρόμο. Εντάξει, στην πίστα. Και τώρα συγκεκριμένο μηχανάκι δεν νομίζω ότι όποιος το πάρει θα το πάει για πίστα. Να το πάρει, να το πάει στην πίστα όμως. Εντάξει, σίγουρα έχει να δείξει πάρα πολλά στην πίστα και ας μην έχει fairing. Ας μην έχει κλειπών. Έχει να πει πάρα πολλά. Δηλαδή, στην πίστα, πάρα πολλά. Ξύνεις τα πάντα για πλάκα. Το πιστεύω. Και περνάς και πολλά με fairing, όχι απλά. Καλά, εννοείται. Εντάξει, δηλαδή, άμα είναι ειδικά σε κλειστό κομμάτι, είναι μανούλα. Πολύ το συζητάμε. Τέλος πάντων. Δηλαδή, δεν βρήκα κάτι που να μην μ' αρέσει. Αυτό, έχεις κάτι που να μην σου άρεσε. Όχι. Σε αυτό το μηχανάκι. Δεν βρήκα κάτι. Δηλαδή, λες ότι δεν έχει δονήσεις. Ενώ έχει χαμηλά ροπή και λοιπά, δεν έχει δονήσεις. Και βε.
Και είναι και δεν έχει δονήσεις. Δεν έχει δονήσεις. Είναι καλοφτιαγμένο. Πολύ ωραία όργανα. Εντάξει, προστασία από την αέρα είναι γυμνό, δεν περιμένω. Παρ' όλα αυτά κατάλαβα ότι. Παρ' όλα αυτά κάτι κάνει όμως δουλειά. Ναι, δηλαδή το φαρικάκι του κάτι κάνει. Okay. Εντάξει. Νομίζω είχε και ένα παραπάνω. Όχι, όχι. Παραπάνω. Ήταν το γνήσιο. Δεν θυμάμαι αν ήταν το γνήσιο ή όχι, το fairing του, αλλά ήταν οκ. Ναι. Ο Κώστας μας είπε ότι ταξιδεύει. Ναι. Τώρα πάει και ανάλογα το σωματότυπο, το ύψος. Για δεύτερο άτομο δεν θα έλεγα ότι είναι. Και δεν θες και δεύτερο άτομο. Αυτό το είσαι μονόσελο, δεν σε νοιάζει, ξέρω. Ναι. Τώρα βάζεις μέσα στην επίδαυρο, κάνεις μια βόλτα και δεν τρέχει τίποτα. Ναι, μα για τέτοια φάση. Είναι επίδαυρο, Γιάννη Ρώσο, τα γνωστά. Αυτά. Ακραίο γενικότερα, δεν είναι για ανθρώπους που θέλουν να πάνε ανθρώπινα. Είναι ινδιάνικο μόνο, το ξαναλέμε. Μου άρεσαν όλα. Δεν βρήκα. Ο Γιάννης θέλει μηχανή, όπως έχετε καταλάβει. Με το παπί του στον καιρό και εγώ, τι να κάνω σαν παιδάκι. Αυτό δεν βρήκα κάτι αρνητικό. Εσύ βρήκες κάτι αρνητικό. Εσύ σίγουρα βρήκες τη θέση αρνητικό. Εντάξει, μου αρέσει η θέση. Τώρα επειδή έχω συνηθίσει άλλο τρόπο οδήγηση. Αλλά όταν θες ένα γρήγορο όχημα, προφανώς αυτή είναι η θέση που πρέπει να έχεις. Εντάξει, σίγουρα δεν θα με βόλευε για καθημερινά. Εντάξει, είμαι άλλο τύπο οδηγός με τη μηχανή, είμαι πιο πολύ του χώματος κτλ. Αρνητικό δεν έχω. Είναι ένα πολύ ωραίο, πολύ ιδιαίτερο μηχανάκι και δεν βγάζει προβλήματα ρε φίλε για τελικό στην τελική. Δηλαδή νομίζω είναι χρυσή τομή. Όχι, εμένα μου άρεσε. Και νομίζω ότι πρέπει να το προτείνουμε κιόλας. Γενικότερα δεν παίζουν πολλά. Δεν παίζουν πολλά, είναι πανέμορφο. Και είναι ψαγμένο και είναι δυνατό, είναι καλό, στρίβει, φρενάρ και δεν παίζουν πολλά. Και είναι και καλό, δηλαδή πάρτο. Δεν χαλάει. Αυτό που δεν ξέρω είναι αυτό. Ότι επειδή ξέρουμε από 2 άτομα μόνο. Ναι, αλλά... Έτσι, δεν το ξέρουμε από 100. Ναι, αλλά έχεις 10 του όνο στη ζωή σου στον δρόμο. Δεν παίζουν πολλά, ισχύει. Εντάξει, δεν ξέρω. Πάντως κοίτα, είναι μηχανάκι που θα το βγάλεις μια φορά τη βδομάδα, μια φορά το μήνα και θα το πιείς. Ναι. Είναι αυτό, δηλαδή δεν θα το έχει κάθε μέρα. Θα έχεις ένα είναι πιστάδικο για τον δρόμο. Αυτό ακριβώς βασικά. Γιατί κάτι. Εγώ σου λέω ότι παίζω και ότι χαλάει έτσι. Θα το βγάλεις μια φορά το μήνα και θα το λιώσεις. 2 φορές το μήνα. Πώς το χαλάσει μια φορά το μήνα. Και σου ζάρει παντού. Και χωρίς λάστιχο. Και μας είπε ότι μετά το βίντεο πήγε και του βάλε λάστιχο τέλος πάντων μετά και μου λέει τώρα τη σηκώνει με Πέμπτη. Εντάξει, δηλαδή απλά δεν καθόταν κάτω αυτό το μηχανάκι. Τέλος πάντων, εργατακλείδι. Φρενάρι, στρίβει, είναι πανέμορφο. Πάει. Αγαπήσω. Σηκώνει και σούζα, τα αγαπάμε, ψάχτε το, πάρτε το. Κάντε ό,τι θέλετε. Οδηγήστε ρε παιδί μου, είναι ωραία εμπειρία. Άμα βρείτε ένα, οδηγήστε το. Και τι μου κάνει μεγάλη εντύπωση, το γκάζι του είναι πάρα πολύ σκληρό. Ναι. Όπου... Είναι αγωνιάρικο και μικρό. Έχει μικρή διαδρομή και είναι σκληρό. Οπότε δεν είναι να πεις ότι θέλει λίγο δύναμη. Γιατί σου λέει από εδώ και πέρα φιλαράκι μπαίνουν τα δύσκολα. Αλλά έχει τρελό έλεγχο. Ναι. Μικρή διαδρομή και πολύ καλό έλεγχο. Αυτά. Τέλος πάντων. Αυτά από εμάς. Ξεκινάμε λοιπόν όπως είπαμε πάλι δυναμικά, σεζόν. Μπαίνουμε με τα μπούνια, μπαίνουμε με τα όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κώστα για το μηχανάκι που μας έφερε να δείξουμε στον κόσμο και στο λαό. Έχουμε πολλή δουλειά. Ξεκινάμε δυναμικά. Δεν έχουμε χρόνο, παιδιά, καθόλου. Πλέον δεν έχει ούτε ο Γιάννης. Εγώ έχω βαλθεί να πάρω μηχανή, παιδιά, και κάνω 2 δουλειές, 3 δουλειές. Συνέχεια δουλεύω. 4. Μόνο δουλεύω. Δεν κάνω τίποτα άλλο. Μια ώρα, 2 τη βδομάδα βρισκόμαστε να γυρίσουμε ό,τι μπορούμε. Εγώ αλλάζω πεμπιλίνα, δουλεύω. Ξέρετε, αυτό το πράγμα τώρα. Ωραία. Είναι μια βρώμικη δουλειά, αλλά κάποιος θα την κάνει. Sad but true. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε. Να μην γραφτούν, να μην κάνουν, να μην τα πούμε αυτά. Όχι. Στη νέα σεζόν να μην τα λέμε αυτά δηλαδή. Όχι, να μην τα λέμε. Άντε, γραφτείτε. Κάντε share, κάντε sub. Γούφερ. Subscribe, παιδιά. Γραφτείτε, like, κάντε και κανένα share άμα γουστάρετε. Άμα δεν γουστάρετε. Βάλω μια ταμπέλα εδώ, ο Γιάννης ο YouTuber. Όχι από εδώ. Ο Γιάννης ο YouTuber. Είναι η κούπα που εκεί δεν είναι σπάστα. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξή σας. Subscribe και τα λοιπά τα είπαμε. Και μηχανάκια από κάτω, ρε. Να κάνουμε παρουσιάσεις. Θέλουμε δυνατά μηχανάκια. Θέλουμε καλά μηχανάκια. Θέλουμε σπάνια και μικρά. Τα πεις όλα, δεν είμαι τίποτα. Δεν άφησα κάτι. Λοιπόν, παιδιά, μέχρι την επόμενη φορά. Bye. Τι ρε μαλάκα, γυρίσουμε κάποια επεισόδιο, θα τρώμε εδώ πέρα. Κάνω δίαιτα. Ρε μαλάκα, τι professional να το έχεις κάνει το στούντιο. Σπούδασες στους Unboxholics. Θα τους πούμε ξέρω εγώ ότι... Με τέτοια φάτσα και τέτοια φάτσα. Με χαζούλης. Αρχίσαμε.